Έχουμε φτάσει στον προορισμό μας, έχουμε προσγειωθεί στο αεροδρόμιο, είμαστε μέσα στο αεροδρόμιο αυτή τη στιγμή στην Τίνιδα. Πάμε να παραλάβουμε τις αποσκευές μας. Εδώ είμαστε 2 ώρες πίσω. Φύγαμε 12 παρατέταρτο από το Ελευθέριος Βενιζέλος και τώρα η ώρα που έχουμε φτάσει εδώ είναι πάλι 12 παρατέταρτο. Εδώ δεν αλλάζουν την ώρα, έχουν την ίδια ώρα χειμώνα καλοκαίρι. Από εδώ θα παραλάβουμε τις αποσκευές μας. Εκεί είναι για βίζα. Είναι ελληνικά διαβατήρια, νομίζω φεύγουμε.